εσείς και πάλι. Χαίρετε. Είμαστε εδώ με το σύντροφό μου και δεν μου λες αγάπη μου πάρει φαραζελιά. Ναι, πάρει. Δεν έχει ήλιο μέσα στο σπίτι. Και πάρει. Δεν είμαστε έξω. Δεν με ενδιαφέρει. Πόντιος είναι και το τσέκο. Λοιπόν, σε άλλα νέα, είχαμε πάρει από το ίντερνετ snacks, έτσι λέγεται το size, το οποίο περιέχει διάφορα προϊόντα. Θα τα δοκιμάσουμε. Τι θέλετε να το ανοίξουμε? Είμαστε. Πάμε. Να μην κοπείς όμως, Δεν μπορεί να ανοίξει το κουτί, παιδιά. Δεν μπορεί να ανοίξει. Το άνοιξε, αλληλούια. Κατεβάγεται για αλληλούια, Για πρώτα, έχουμε αυτά εδώ. Για βάζω. Cheese, eat, crust. Τέλος πάντων, πάμε. Τέλος πάντων, κάτι είναι αυτό. Οδός βοηθός. Δεν είναι άσχημα. Όχι. Επόμενο. Αυτερό είναι αυτό. Όχι. Θα ρίξω. Πάει καλά που το λέτε είναι στην καλό μάτι. Ωραίο. Ωραίο. Έχουμε τη δυσκολία του Mr. Bean. Mr. Bean είναι αυτή. Ναι, βεβαίως. Best είναι. Μπες, συγγνώμη. Το προηγούμενο είναι λίγο φτερό. Ναι, εσύ. Δεν κάψα. Έλα. Γεια σου. Πάρα πολύ ωραία. Δηλαδή, θεωρώ ότι όποιος την πάρει είτε με διάφορα προϊόντα είτε ξέρω εγώ εφαρμόζω σοκολάτα, είναι τέλεια. Ναι, είναι σαν μια απλή σοκολάτα, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο μέσα. Σαν να τρως μια απλή μπουρελάχτα. Ναι. Εγώ βέβαια μου έρχεται και για λίγο τσιφλό φουσκά. Πάρα πολύ ωραία. Με τρόμαξε που πέρασε το οπτικό έτσι. Έχουμε αυτό εδώ, για την κυρία μου. Αυτό είναι strawberry watermelon, είναι συνδυασμός, δεν ξέρω αν φαίνεται. Και πήραμε δύο ίδια. Φραόλα και καρπούζι. Αυτό είναι για τα αγάπη μου. Πάμε. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Θες να τρίξεις? Στην παρόγο έτσι εγώ. Ωραία, εμείς. Ναι, παιδιά μυρίζει τέλεια. Πάμε. Ωραίο. Ναι, βέβαια, θυμίζει λίγο το χάπι που παίρναμε μικρή, που είχαμε πει το σεκλό στη φράουλα. Σου ήρθε τώρα σε αυτό. Μου ήρθε. Δεν ξέρω. Παναγία μου, τι έχουμε σήμερα. Τα φώτα μου. Μας είχαν αφήσει και μια καρτούλα που γράφει ευχαριστώ. Κάπως έτσι.
επί 4 φορές thank you. Δηλαδή ευχαριστώ. Ανέβασε story τα αγαπημένα σου snacks, κάνε μας tag και κέρδισε έκπτωση 7% στην επόμενη παραγγελία σου. Αυτά μπορείτε να τα βρείτε πέρα από το ίντερνετ, το διαδίκτυο, σε διάφορα social, δύο συγκεκριμένα. Instagram, Facebook. Facebook όχι. Εδώ πέρα. Και Facebook. Το έχουμε δει, ναι. Εδώ πέρα γράφει Instagram και TikTok με τον τίτλο esnacks.gr. Επειδή είναι τέλεια, δηλαδή αξίζει να τα πάρετε. Ναι, αξίζει. Εμείς δεν περιμέναμε τόσο πολλά να μας αρέσουν, δεν μας άρεσαν. Ναι, ισχύει. Φυσικά θα έρθει και επόμενο βίντεο. Πάλι με snack. Πάλι με snacks. Τώρα λέμε να είναι ή κινέζικα ή ιαπωνιακά. Ένα από τα δύο. Αυτά είναι τα πιο περίεργα, έτσι λίγο. Να είμαστε λίγο πιο εξαιρετικοί. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Φυσικά κάνετε subscribe και like για πάρα πολλά καινούργια βίντεο. Και βεβαίως βοηθήστε το καημένο να ανέβει. Παιδιά, θέλουμε πολύ την υποστήριξή σας. Θέλουμε πολύ την υποστήριξή σας για να ανέβω περισσότερο. Δηλαδή για μας είναι μεγάλη ικανοποίηση και ευχαρίστηση. Αυτό ήταν το βίντεο, όπως πάμε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και φιλάκια πολλά σε όλους. χαίρετε.